Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη μέσα από κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, μέσα από κάθε σχόλιο, μέσα από κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και αμέσως από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα θέμα που δεν το έχω ξανακάνει. Η αλήθεια είναι να σας πω ότι τις περισσότερες ώρες της ημέρας μου παίρνει να βρω τα θέματα που θα κάνω. Γιατί προσπαθώ, πάρα πολύ προσπαθώ να είμαι πρωτότυπη. Οκ. Όταν μου έρχεται μια καλή έμπνευση την κρατάω, γιατί δεν γίνεται πάντοτε αυτό βέβαια. Επιτέλους μεταμορφώνεσαι σε αυτό που επιθυμείς. Επίλεξε τον φοίνικά σου. Και πάνω κάτω πιστεύω όλες και όλοι γνωρίζετε, αλλά θα ήθελα έτσι να σας πω δύο λόγια για το φοίνικα. Στην ελληνική μυθολογία με το όνομα Φοίνιξ, εκτός από το μυθικό πτηνό, είναι γνωστός κυρίως ο πατέρας της Ευρώπης, της μυθικής Καλονής που απήγαγε ο Δίας. Αναζητώντας την κόρη του ο Φοίνικας, έφτασε μετά από περιπλανήσεις σε μια άγνωστη χώρα, στην οποία εγκαταστάθηκε και της έδωσε το όνομά του, Φοινίκη. Δηλαδή ο Φοίνιξ ήταν ο επώνυμος ήρωας της Φοινίκης. Στη συνέχεια ο Φοίνιξ βασίλεψε στην Τύρο ή στη Σιδώνα. Θεωρείται ο εθνάρχης των Φοινίκων. Ο Φοίνιξ γενεαλογείται ως γιος του Αγίνορα, ενώ σε κάποιες παραδόσεις είναι αδερφός της Ευρώπης και του Κάδμου. Άρα ο Φοίνιξ με βάση το γενεαλογικό του δέντρο ήταν Έλληνας. Οκ. Λοιπόν, μια χαρά μας αρέσει, δεν έχουμε πρόβλημα, έτσι δεν είναι? Η μυθολογία μας άλλωστε είναι συναρπαστική. Πάμε να δούμε τώρα και για το πτηνό, το μυθολογικό βέβαια. Ο Φοίνιξ από το φινός, που σημαίνει πορφυρός, βαθικόκκινος, είναι ένα μυθολογικό πτηνό που ξαναγεννιέται από τις τάχτες του. Ο Ηρόδοτος αναφέρεται σε αυτό και στη μοναδική του ικανότητα να αναγεννιέται από τις τάχτες του, οι οποίες προέρχονται από την ίδια του τη φωτιά. Όταν ο Φοίνιξ έχει φτάσει σε μία ηλικία και θέλει να ανανεωθεί, παραδίδεται στις φλόγες χρησιμοποιώντας ιερά και εξαγνιστικά βότανα όπως το μύρο. Ο Φοίνιξ πεθαίνει και αναγεννιέται μόνος του. Είναι πάντα ένας κάθε φορά και κατέχει εξαιρετικές δυνάμεις, εκτός από τη μοναδική του ικανότητα να είναι αθάνατος. Σύμφωνα με πολλές παραδόσεις έχει εξαιρετική φωνή και όταν τραγουδάει ακόμα και ο ήλιος σταματάει το άρμα του για να τον απολαύσει. Πολλές παραδόσεις συνδέουν αυτή την οδή με το τραγούδι που ακούγεται λίγο πριν τυλιχθεί στις ίδιες του τις ιερές φλόγες. Τώρα, τον Φοίνικα, το μυθικό πτηνό, τον συναντάμε σε πάρα πολλούς πολιτισμούς. Στην αρχαία Ελλάδα, στην αρχαία Αίγυπτο, στον εβραϊκό πολιτισμό, στον πρωτοχριστιανισμό,
στους Ινδουιστές, μάλλον στην Ινδουιστική θρησκεία και στους Κινέζους, αλλά ακόμη και στους Πέρσες, στους Νοτιοαφρικανούς και σε αρχαίους πολιτισμούς της Κεντρικής και Νότιας Αμερικής. Νομίζω ότι πραγματικά είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά όλα αυτά. Και τώρα θα περάσουμε να δούμε έναν τους φοίνικες που έχετε ως επιλογές και να ξεκινήσουμε τα ανοίγματά μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, την πρώτη κοπελιά εκεί με το φοίνικα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε μαζί να δούμε, να ξετυλίξουμε ένα πολύ όμορφο κουβάρι σήμερα και να δούμε για αυτήν τη μεταμόρφωση που επιθυμείς τόσο πολύ, τι θα γίνει και πώς θα γίνει. Και επιλέγω, έτσι έχω επιλέξει την ταρό των τσάκρας, γιατί ακριβώς μας δίνει και κάποιες παραπάνω πληροφορίες αναφορικά με τα τσάκρας. Και ίσως κάποιαν από εσάς έτσι σας βοηθήσω με κάποιον τρόπο. Παιδιά, τι γίνεται, δεν το πιστεύω αυτό, αλήθεια σας το λέω τώρα. Το 10 κούπα τις τελευταίες μέρες, συνέχεια, στη συγκεκριμένη ταρό, είναι φοβερό δηλαδή αυτό που συμβαίνει, πραγματικά. Τι μήνυμα να έχουμε να πάρουμε από εδώ. Είναι μια τόσο θετική και υπέροχη κάρτα, μα τόσο θετική και υπέροχη. Λοιπόν, είναι μια πολύ δημιουργική κάρτα. Δείχνει οικογενειακή αρμονία, θετικά συναισθήματα, ολοκλήρωσης. Είναι η πληρότητα και η ολοκλήρωση που νιώθουμε μέσα από τις πραγματικές σχέσεις αγάπης, που είναι πραγματικά και θεραπευτική. Τώρα, μπορεί να δηλώνει αμοιβαίες σχέσεις, ισότιμες σχέσεις. Δηλαδή, το ζευγάρι αλληλοσυμπληρώνει ο ένας τον άλλον. Και πραγματικά μπορεί να υποδηλώνει το καινούριο σπιτικό, ένα πολύ θετικό πεπρωμένο, οικογένεια, ευγνωμοσύνη, αρμονία, καινούριο ξεκίνημα. Γιατί καταρχάς, έτσι κι αλλιώς μεταφράζω, συγγνώμη δεν μεταφράζω, ερμηνεύω ήθελα να πω. Λοιπόν, ερμηνεύω σύμφωνα με την συγκεκριμένη τώρα ταρό, που ναι δεν είναι πολύ, δεν απέχει πολύ από τις ερμηνείες που έχει και η κλασική ταρό. Εδώ έρχεται να προσθεθεί και το καινούριο ξεκίνημα. Και αυτό έχει βάση, πολύ μεγάλη βάση. Γιατί πολύ απλά τα δεκάρια στην ταρό δείχνουν το κλείσιμο ενός κύκλου. Άρα κλείνει ένας κύκλος για να ανοίξει ένας καινούριος κύκλος. Λοιπόν, η κάρτα συνδέεται με το τρίτο τσάκρα, το οποίο νομίζω είναι... Πού είναι το τρίτο τσάκρα? Νομίζω είναι στην κοιλιά μας, κάπου. Δεν θυμάμαι καλά ρε παιδιά, συγχωρέστε με. Πάντως έχει να κάνει με το ένστικτό μας, αυτό τα θυμάμαι, με τα σχέδια που κάνουμε, με τις σκέψεις μας, με τις αποφάσεις που παίρνουμε και
Εδώ είναι εντελώς ανοιχτό αυτό το τσάκρα, έτσι. Γι' αυτό μπορεί κάποιος να προγραμματίσει και τόσο ωραία πράγματα που είπαμε μέχρι εδώ. Μα πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε την επόμενη καρτούλα. Βασίλισσα Μπαστούνη. Και αυτή η Βασίλισσα πολύ συχνά τη βλέπουμε μπροστά μας. Είναι πολύ η πιο δυναμική Βασίλισσα. Εδώ έχουμε το ζώδιο το ζώδιο του κρυού, παιδιά, που είμαστε και στην εποχή του κρυού. Είναι πρωτοπόρος, είναι ενθουσιώδης, έχει μια πίστευτη άβρα και γενικά έχει πολύ υψηλές ενέργειες. Πολύ υψηλές ενέργειες, αλλάζουν οι ταχύτητες, η ζωή σας σίγουρα θα αλλάξει ταχύτητες. Λοιπόν, το θυμήθηκα, παιδιά, γιατί ξέρετε μπορεί να μιλάω αλλά σκέφτομαι κιόλας ταυτόχρονα, γιατί λέω πώς είναι δυνατόν να ξέχασα πού είναι το τρίτο τσάκρα, αλλά άνθρωπος είμαι κι εγώ, στο ηλιακό πλέγμα είναι, παιδιά. Στο στέρνο μας δηλαδή είναι. Και είναι το κέντρο της δύναμής μας. Γι' αυτό έχουμε όταν είναι ανοιχτό τόσο καλές ισορροπίες. Λοιπόν, οκ, πολύ ωραία. Συνεχίζουμε τώρα με τη Βασίλισσα. Έκτο τσάκρα. Είναι το τρίτο μας μάτι, παιδιά. Εδώ, με τη Βασίλισσα, έτσι. Είναι το τρίτο μας μάτι και έχει οπωσδήποτε τη σύνδεση, συνδέεται με την ενόραση. Με το πώς έτσι αντιλαμβανόμαστε κάποια πράγματα που οι άλλοι δεν τα βλέπουν. Και αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, επίσης, αν κάποιοι από εσάς νιώθετε αυτό το διάστημα λίγο κάπως αρνητικά, κάπως περίεργα, θλίψη, τέτοια συναισθήματα, είναι γιατί κάτι πάρα πολύ καλό, παιδιά, έρχεται στη ζωή σας. Πάρα πολύ καλό. Γιατί το έκτο τσάκρα είναι αυτό όταν είναι και ανοιχτό, που είναι ανοιχτό, 2 στα 2 έχετε, είστε πάρα πολύ καλά. Είναι αυτό λοιπόν το οποίο μας κάνει να βλέπουμε μπροστά. Και η πραγματική ελευθερία που επιζητά αυτή η Βασίλισσα, πραγματικά μπορούμε να την έχουμε, να την αποκτήσουμε μόνο όταν δεν είμαστε αγκιστρωμένοι από κανέναν. Ούτε έχουμε κανέναν αγκιστρωμένο. Φιλοδοξία, περιπέτεια, έμπνευση και αυτοεκτίμηση. Τι σημαντική λέξη. Και εδώ έχουμε έναν υπότι πεντάκτηνο. Εδώ είμαστε στο 5ο τσάκρα, παιδιά. Ένα τσάκρα κάτω από τη Βασίλισσα και είναι το τσάκρα του λαιμού, είναι η επικοινωνία. Είναι ο τρόπος που επικοινωνούμε, ο λόγος μας, όλα αυτά. Είναι στο 5ο τσάκρα και στον υπότι πεντάκτηνο. Τώρα, είναι μία κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό που είναι ως επιτοπλίστων ηλιστική. Και λέει, σας δίνει μία συμβουλή, αν και κατά πόσο ας πούμε σας ταιριάζει αυτό, δεν ξέρω, ότι ποτέ δεν μπορείς να γίνεις σαν αυτό που αντιπαθείς. Αν δηλαδή θέλεις να γίνεις πλούσιος και αντιπαθείς τους πλούσιους, είναι σαν να το διώχνεις μακριά σου. Έχετε τις ικανότητες και μπορείτε να πετύχετε ό,τι θέλετε, γιατί οι ενέργειες αυτού του υπότι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Παρθένου, είναι σταθερές. Κάθε του βήμα
είναι απολύτως σταθερό. Είναι μελετημένο και ακριβώς και γι' αυτό το λόγο έχει και πολύ, πετυχαίνει τους σκοπούς του, τους στόχους του πάντα. Ακριβώς γιατί είναι πολύ προσεκτικός, αργός και στοχευμένος. Για πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Ναι, κοιτάξτε τώρα εδώ, η μεταμόρφωση θα το δούμε βέβαια εκεί μέσα, αλλά θα μπορούσατε πάρα πολύ ωραία να μεταμορφωθείτε σε μια βασίλισσα μπαστούνι, αν δεν είστε ήδη. Λοιπόν, τι πρέπει να αφήσεις πίσω σου? Όχ. Το βασιλιά μπαστούνι πρέπει να αφήσετε πίσω σας. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα. Είμαστε στο 7ο τσάκρα. Το 7ο τσάκρα, παιδιά, είναι πάνω από το κεφάλι μας. Και είναι η επικοινωνία που έχουμε, η πνευματική, ρε παιδιά, αυτό ήθελα να πω, η πνευματική επικοινωνία που έχουμε. Είναι το πιο υψηλό τσάκρα, αν και στη συγκεκριμένη ταρό αναφέρεται και ένα 8ο τσάκρα, οκ. Λοιπόν, αυτός ο βασιλιάς είναι πολύ αποφασιστικός και είναι ηγέτης επίσης. Είναι όμως και, πώς τη λέμε αυτή τη λέξη τώρα, είναι ανταγωνιστικός, τη βρήκα. Έχει τα θετικά του, έχει και τα αρνητικά του, γιατί είναι και ένας ολοκληρωμένος άνθρωπος, όπως και να το κάνουμε, βασιλιάς είναι, σοφία έχει και όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά. Τώρα, αυτό που αναφέρει η κάρτα είναι ότι πολλές φορές όταν είμαστε πολύ αποφασισμένοι να κάνουμε κάτι και δίνουμε τα πάντα εκεί, αυτό κρύβει και μοναξιά ή μοναχικότητα. Αυτό πάντως πρέπει να το αφήσετε πίσω σας και μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος, έτσι. Μπορεί να είναι ένα στοιχείο του χαρακτήρα σας, αλλά μπορεί να είναι και κάποιος άνθρωπος. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα, δεν θυμάμαι αν το είπα. Ποιες είναι οι προκλήσεις και οι θυσίες που πρέπει να κάνεις? Και εδώ έχουμε το 7 σπαθί, παιδιά. Εδώ λοιπόν θεωρώ ότι προκειμένου να περάσετε, και είμαστε πάλι στο 7ο τσάκρα, μόνο που εδώ είναι μπλοκαρισμένο το τσάκρα, γιατί δεν είναι και ιδιαιτέρως θετική αυτή η κάρτα, και θεωρώ ότι το μήνυμα είναι ότι πρέπει να μείνετε μόνες ή μόνοι για ένα διάστημα, να βαδίσετε δηλαδή το μονοπάτι σας μοναχικά, για να μπορέσετε να φέρετε στη ζωή σας τη μεταμόρφωση που επιθυμείτε, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Όταν είμαστε με παρέα, με κόσμο, δεν μπορούμε να είμαστε συγκεντρωμένοι, απλά πράγματα. Λοιπόν, εδώ έχει πολύ περίεργες ενέργειες, είναι η κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, όλα αυτά δεν είναι θετικές ενέργειες, αλλά επειδή συνδέεται και με τον κατ' επιλογή Εργένη ή Εργένισσα, εμένα μου κάνει περισσότερο ότι αυτό, δηλαδή ότι πρέπει να βαδίσετε ένα μοναχικό δρόμο για να μπορέσετε να φέρετε αυτήν την μεταμόρφωση στη ζωή σας. Wow! Τα πρώτα σημάδια της μεταμόρφωσης, παιδιά. 4 μπαστούνι, μία καταπληκτική κάρτα, καταπληκτική, από τις καλύτερες που έχουμε στην ταρό. Είμαστε στο τσάκρα της καρδιάς, σούπερ, και είναι και ανοιχτό εδώ, έτσι, πολύ πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε επιστροφές εδώ, πάντοτε ερμηνεύω, το τονίζω αυτό, με
τη συγκεκριμένη ταρό, εντάξει. Λοιπόν, εδώ έχουμε επιστροφές με την έννοια του ότι κάποιος μπορεί να γυρίσει στο σπίτι, έτσι, από την οικογένεια, όλα αυτά, επέκταση, αφύπνιση. Είναι μία πραγματικά σταθερή, πάρα πολύ σταθερή κάρτα, η οποία θα σας φέρει πρόοδο και ανάπτυξη και εξέλιξη. Κάτι λοιπόν πρώτα θα σταθεροποιηθεί. Είναι στην εργασία σας, είναι μετακόμιση, είναι αγορά σπιτιού. Κάτι που θα είναι πολύ σταθερό, θα είναι τα πρώτα σημάδια της μεταμόρφωσης. 5 μπαστούνι. Εδώ έχουμε τον ανταγωνισμό, την κάρτα του ανταγωνισμού, παιδιά. Και πραγματικά θέλει προσοχή εδώ, ώστε να φύγετε από τον ανταγωνισμό και να πάτε στο συναγωνισμό. Και με αυτόν θα υπερισχύσετε. Με αυτόν θα διεκδικήσετε τα πάντα όλα, ό,τι θέλετε στη ζωή σας. 2 μπαστούνι. Μπροστά σας ανοίγονται πραγματικά υπέροχες προοπτικές, αρκεί να παίρνετε αποφάσεις τη στιγμή που πρέπει να τις παίρνετε και να μην σπαταλάτε πολύτιμο χρόνο να κάνω αυτό, να κάνω εκείνο, να κάνω το ένα, να κάνω το άλλο. Πρέπει λίγο να αλλάξουν και οι ρυθμοί της ζωής σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, προκειμένου να μπορέσει να σας οδηγήσει σε αυτή την εξέλιξη και τη μεταμόρφωση που εσείς επιθυμείτε. Γιατί και αυτή η κάρτα αναφέρεται στην επέκταση και στην πρόοδο. Άρα έχετε πολύ καλές προοπτικές μπροστά σας. Η συμβουλή του Φοίνικα για να ολοκληρώσετε τη μεταμόρφωση. 5 κούπα. Αφήστε πίσω σας πράγματα. Αφήστε πίσω σας πράγματα. Δηλαδή, μπορεί ένας χωρισμός να σας έχει πληγώσει, να σας έχει πονέσει. Μην μένετε άλλο εκεί. Φύγετε από αυτή την ενέργεια για να μπορέσετε να απελευθερωθείτε. Γιατί αυτή είναι η ροή της ζωής και γιατί κοιτάξτε τι έχει μείνει ακόμα δίπλα σας. Αυτό είναι που πραγματικά αξίζει τον κόπο. Και, wow ρε παιδιά, τι τέλειες κάρτες, πολύ ωραίο άνοιγμα. Εάν θέλετε να μεταμορφωθείτε σε αυτή τη βασίλισσα πεντάκτηνο, θα το πετύχετε, γιατί είναι η τελική έκβαση. Βασίλισσα πεντάκτηνο είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες, πάντοτε υποδηλώνει πάρα πολύ καλά οικονομικά, να ξέρετε, και φυσικά και αυτοφροντίδα, αλλά είναι και η ζωή, ξέρετε, οι πολυτέλειες, έχει πολύ ωραία πράγματα. Και φυσικά, επειδή έχουμε γη εδώ, ως στοιχείο, έχουμε τη γη που είναι σταθερή και που έχει θεμελίωση. Γι' αυτό μπορεί να είναι μια εξαιρετικά θετική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά, δεν το συζητάμε. Και το σπιτικό σας να φτιάξετε καλύτερο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό που θέλετε να πετύχετε. Εγώ εδώ βλέπω και να μεταμορφωθείτε. Εδώ βλέπω να μεταμορφώνεστε, δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, σε έναν άνθρωπο που πραγματικά έχει πάρα πολύ, έχει μια σταθερότητα στη ζωή του, νιώθει ασφαλής, φροντίζει τον εαυτό του, είναι βράχος για τους ανθρώπους του, μπορεί να ανταπεξέρχεται πάρα πολύ καλά σε όλα τα θέματα της καθημερινότητας και είναι επίσης μία κάρτα που πολλές φορές δίνει το εξής μήνυμα και λέει αυτή είναι η στιγμή κατά την οποία θα πρέπει ή αρχίζουν και αποδίδουν καρπούς κάποια επαγγελματικά σχέδια
ή μια επιχείρηση που μπορεί να έχετε ξεκινήσει. Δηλαδή πραγματικά εδώ παιδιά έχουμε τη μεταμόρφωση μέσα από μια πορεία, αλλά δεν έχει και τίποτα δυσκολίες. Δηλαδή εκτός από τη μία κάρτα εδώ, το 7 σπαθί, όλα τα υπόλοιπα, όλες οι υπόλοιπες κάρτες είναι εξαιρετικές και σας το εύχομαι ολόψυχα. Έχει ξεφύγει αυτό το άνοιγμα το πρώτο, πάρα πολύ. Έχει πάει στο 20 λεπτό. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο εύχομαι να το δείτε μέχρι το τέλος. Σε κάθε περίπτωση έχετε ένα εξαιρετικό και υπέροχο άνοιγμα και σας εύχομαι να πετύχετε αυτή τη μεταμόρφωση που επιθυμείτε στη ζωή σας. Ούτως ή άλλως τα βήματα που έχετε να κάνετε δεν είναι και τίποτε τόσο πολύ σοβαρό και σίγουρα μπορείτε να τα πετύχετε και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε και για το δικό σας άνοιγμα. Εννέα σπαθί. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης. Προς το παρόν δεν μας έχει δοθεί το στίγμα τι ακριβώς είναι αυτό που θέλετε να κάνετε. Είμαστε στο δεύτερο τσάκρα, το οποίο αναφέρεται στα εσωτερικά συναισθήματα, κάποια από τα οποία έχουν αναπτυχθεί βέβαια από την οικογένειά σας, από την οικογένεια που έχετε γεννηθεί, την πατρική σας οικογένεια δηλαδή. Και ίσως έχει έρθει η στιγμή να αποφασίσετε με ποια συναισθήματα θα πορευτείτε στη ζωή σας. Με αυτά που σας έχουν βάλει οι άλλοι ή με αυτά που εσείς πραγματικά επιθυμείτε. Τροφή για σκέψη. Λοιπόν, είναι μία κάρτα εδώ δύσκολη. Δεν θα το αρνηθώ. Όχι τίποτα τραγικό βέβαια. Είναι σαν ίσως έχετε κάποιοι την αίσθηση ότι ο κόσμος έχει στραφεί εναντίον σας. Νιώθετε μία εγκατάλειψη ή νιώθετε ότι είστε εξαντλημένες ή εξαντλημένοι. Αν νιώθετε εξαντλημένες ή εξαντλημένοι, απλά ξεκουραστείτε παιδιά. Μάθετε να ακούτε το σώμα σας, είναι κάτι που το έχω πει πάρα πολλές φορές. Ορίστε παιδιά, ορίστε, ανέβηκαν οι ενέργειες. Υπότης μπαστούνι εδώ, τοξότης εδώ, ο υπότης μπαστούνι. Πολύ δυναμικός, εδώ είμαστε στο 5ο τσάκρα, είναι το τσάκρα της επικοινωνίας, του λαιμού δηλαδή, έτσι ο τρόπος που επικοινωνούμε και είναι πάνω από την καρδιά και γι' αυτό έτσι εκπροσωπεί πολλές φορές όλα αυτά που μπορούμε να προσελκύσουμε στη ζωή μας. Μάλιστα, πολύ δυναμική κάρτα, δεν το συζητάμε. Είναι μια κάρτα μεγάλης δράσης, έτσι και αλλιώς. Και αυτό που σας συμβουλεύει είναι ότι θα πρέπει να έχετε πολύ ξεκάθαρο μέσα σας, απολύτως ξεκάθαρο, το σχέδιό σας, το στόχο σας. Ούτως ώστε να πάτε κατευθείαν εκεί, όπως το θέλετε. Η κάρτα σας καλεί λοιπόν να είστε θαραλέες και θαραλέοι και να διεκδικείτε αυτό που θέλετε. Μάλιστα, να και η μεγάλη αρκάνα εδώ με τη δύναμη. Πάρα πολύ ωραία. Καταπληκτική κάρτα είναι, κοιτάξτε και τι ωραία απεικόνιση που έχει. Μα πάρα πολύ ωραία απεικόνιση. Είμαστε πολύ σούπερ, είσαστε πολύ σούπερ με τη δύναμη. Αριθμός 8 η δύναμη και
αναφέρεται στο δεύτερο τσάκρα και αυτή η κάρτα, μόνο που εδώ είναι ανοιχτή, έτσι. Ανοιχτό το τσάκρα, συγγνώμη, εδώ είναι κλειστό, άρα θέλει λίγο δουλίτσα εκεί. Βέβαια, όπως και να το κάνουμε, οι δυνάμεις οι οποίες υπερτερούν είναι της Μεγάλης Αρκάνας, οπότε νομίζω ότι πάρα πολύ εύκολα θα μπορέσετε να το ξεπεράσετε αυτό. Φυσικά αναφέρεται στην ψυχική σας δύναμη, στην εξυπνάδα σας, στη ζωτικότητά σας και τη ζωντάνια σας, στη χαρά. Επίσης αναφέρεται και στην ηγεσία και στην περηφάνεια και είναι η στιγμή να επικεντρωθείτε στα συναισθήματα. Θυμάστε, το είπαμε και εδώ αυτό για τα συναισθήματα, ότι πρέπει να κάνετε μία επιλογή και πρέπει να επικεντρωθείτε στα δημιουργικά σας, στα δικά σας συναισθήματα, προκειμένου να αποκτήσετε αυτό που θέλετε και να έρθει η μεταμόρφωση. Έτσι, είτε υπότις μπαστούνι γίνετε, είτε δύναμη γίνετε, είστε πολύ σούπερ, θα είστε πολύ σούπερ. Λοιπόν, πάμε. Η παλιά φλόγα, τι πρέπει να αφήσετε πίσω σας, έτσι, μια παλιά κατάσταση. Εδώ λοιπόν αυτό που πρέπει να αφήσετε πίσω σας είναι, μπορεί να είναι δύο πράγματα. Το ένα είναι το πολύ έντονο άγχος και στρες και το άλλο είναι μία σχέση την οποία απορρίπτει το κατεστημένο. Λοιπόν, ποιες είναι οι προκλήσεις και οι θυσίες που πρέπει να κάνετε? Παιδιά, απίστευτο συντονισμός υπάρχει τώρα, μέχρι τώρα τουλάχιστον ενεργειακά, έτσι. Το 5, τα πεντάρια αναφέρονται στο πέμπτο τσάκρα, που είναι το τσάκρα του λαιμού, της επικοινωνίας, όπως και ο υπότης, και εδώ είναι κλειστό βέβαια στο πεντάκτηνο, όπως είναι και στο 8 κούπα, το πρώτο τσάκρα, εδώ είναι οι ρίζες μας, παιδιά. Λοιπόν, το 8 κούπα τι μας λέει? Μας λέει ότι φεύγω από μία κατάσταση. Δηλαδή είναι σαν να μας απαντούν κυριολεκτικά οι κάρτες στο άνοιγμά σας. Ποιες είναι οι προκλήσεις και οι θυσίες που πρέπει να κάνεις? Πρέπει να αφήσεις πίσω σου καταστάσεις οι οποίες έχουν τελειώσει. Δεν σε εξυπηρετούν σε τίποτα, σε ταλαιπωρούν, σου δημιουργούν δυσάρεστα συναισθήματα και ό,τι άλλο, εν πάση περιπτώσει. Πάμε να δούμε τα πρώτα σημάδια της μεταμόρφωσης. Ουάου, εδώ μία υπέροχη πριγκίπισσα κούπα, πέμπτο τσάκρα της καρδιάς ανοιχτό. Αν είναι ανοιχτό το τσάκρα της καρδιάς, θα ανοίξουν όλα τα τσάκρα, παιδιά. Όλα τα τσάκρας. Δεν ξέρω αν κανονικά οι ξένες λέξεις δεν έχουν πληθυντικό, αλλά whatever. Λοιπόν, δεν πειράζει. Φαντάζομαι θα με συγχωρέσετε για τέτοια λαθάκια. Πριγκίπισσα λοιπόν κούπα στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί υπάρχουν έτσι, η παλιότερη ονομασία των ακολούθων ήταν οι πριγκίπισσες. Γιατί τα αλλάξανε, ωραίες είναι οι πριγκίπισσες, τέλος πάντων. Εδώ λοιπόν έχουμε τρυφερότητα, έχουμε ρομαντισμό, έχουμε επανένωση με τη συγκεκριμένη κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό, πάντα. Και τι σας λέει λοιπόν, το πάρα πολύ ωραίο και σημαντικό μήνυμα είναι το εξής. Έχει έρθει η στιγμή να συγχωρήσεις τον εαυτό σου που αγάπησες ανθρώπους που σε πλήγωσαν. Αυτό είναι μεγαλειώδης και αυτό είναι το πρώτο σημάδι της μεταμόρφωσής σου. Μα σήμερα η Βασίλισσα Μπαστούνι, παιδιά, έχει την τιμητική της. Πάρα πολύ δυναμική Βασίλισσα, η πιο δυναμική Βασίλισσα. Οπότε η καινούργια κατάσταση στην οποία θα έρθετε είναι εδώ. Αυτή είναι η μεταμόρφωσή σας. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού. Πάθος, δημιουργικότητα, πρωτοπορία. Είναι πολύ πρωτοπόρος αυτή η Βασίλισσα. Και ίσως κάποιοι από εσάς
να νιώθετε αυτό το διάστημα μία θλίψη. Μην ανησυχείτε όμως, γιατί αυτό υποδεικνύει ότι πολύ σύντομα θα ηρεμήσετε, γιατί θα δείτε να πραγματοποιείτε αυτό που επιθυμείτε. Εξαιρετικά. Η συμβουλή σας, 3 σπαθί. Αποδεχτείτε μία κατάσταση, μία σχέση που έχει λήξει, παιδιά, πλέον. Γιατί έχουμε 3 κάρτες που αναφέρονται σε κάτι τέτοιο. Έχει τελειώσει όμως αυτό. Πρέπει να το αφήσετε πίσω σας. Και το πόνο και τα πάντα όλα. Βρείτε έναν τρόπο να το εκτονώσετε όλο αυτό, ούτως ώστε να μην σας ταλαιπωρεί πλέον. Και θέλετε να πείτε την αλήθεια σας. Θέλετε να βρίσετε κάποιον. Κάντε το. Κανένα πρόβλημα. Πείτε την αλήθεια σας. Αμέσως μόλις σας δοθεί ευκαιρία. Και κοιτάξτε, παιδιά, τώρα ποια θα είναι η τελική έκβαση. Και έχουμε, μεγάλη αρκάνα, τη δικαιοσύνη. Φοβερό. Πραγματικά δηλαδή είναι συγκλονιστικό, είναι το άνοιγμά σας. Είναι τόσο πολύ συγκεκριμένο. Μα τόσο πολύ συγκεκριμένο πραγματικά. Το 5ο τσάκρα λοιπόν είμαστε εδώ με τη δικαιοσύνη και είναι αυτό που μας διδάσκει ότι η πρόθεσή μας είναι αυτή που καθορίζει τη ζωή μας. Και ότι πρέπει να είμαστε αληθινοί, ότι πρέπει να είμαστε έντιμοι και να συνειδητοποιούμε πόσο σημαντικό ρόλο παίζουμε εμείς στην ίδια μας τη ζωή. Με τις αποφάσεις που παίρνουμε, με τις πράξεις μας, ακόμα και η πιο μικρή πράξη μπορεί να φέρει ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν το επιθυμούμε. Σε κάθε περίπτωση, εγώ θεωρώ ότι αυτή η μεταμόρφωση στην οποία θα μεταβείτε με έναν πάρα πολύ δυναμικό τρόπο, έτσι, δηλαδή είναι πραγματικά η ανάγκη να αφήσετε πίσω ένα παρελθόν το οποίο σας πλήγωσε πάρα πολύ, να συγχωρέσετε τον εαυτό σας που αγαπήσατε έναν άνθρωπο που σας πρόδωσε, που σας πλήγωσε, που όλα αυτά. Πραγματικά βλέπετε πόσες κάρτες έχουμε ανοίξει που αναφέρονται στο ίδιο πράγμα. 3 κάρτες. Και εδώ είναι, με συγχωρείτε, μπερδεύτηκα, είναι η συμβουλή σας, δεν είναι αυτή η τελευταία καρτούλα, παιδιά. Όχι ότι αλλάζει κάτι στην ερμηνεία, έτσι. Απλώς πρέπει να ανοίξω άλλη μία κάρτα, μάλιστα. Λοιπόν, κακώς που το θυμήθηκα. Πολλαπλές σκέψεις, πολλαπλές επιλογές, ονειροπολίσεις. Μην μείνετε άλλο σε αυτές τις ενέργειες, παιδιά. Μην μείνετε άλλο, γιατί δεν έχουν απολύτως τίποτα να σας προσφέρουν. Εγώ θεωρώ ότι κάτι πάρα πολύ δυναμικό έρχεται στη ζωή σας και μάλιστα και οι ταχύτητες θα αλλάξουν πάρα πολύ. Θα είναι πολύ πιο γρήγορες και δεν ξέρω, έχω την αίσθηση αυτή ότι θα νιώσετε δικαίωση. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, εννοείται, γιατί εδώ με το να ονειροπολούμε ή να χάνουμε το χρόνο μας και να σκεφτόμαστε πάρα πολύ μία απόφαση στη ζωή μας, δεν γίνεται τίποτα. Μένουμε στάσιμοι. Οπότε καλό είναι να μην ισχύσει αυτή η κάρτα ως πιθανή έκβαση, εν πάση περιπτώσει, και να μείνουμε στις υπόλοιπες, στις 3 εδώ τις υπέροχες, για να έρθετε πραγματικά
και να δικαιωθείτε σε ό,τι και αν είναι αυτό που επιθυμείτε ως μεταμόρφωση στη ζωή σας. Και σας το εύχομαι φυσικά ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, πολύ ωραία κάρτα βάσης έχετε παιδιά. Πριγκίπισσα κούπα. Τσάκρα της καρδιάς ανοιχτό, τσάκρα της καρδιάς, πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρετε τι σας λέει αυτή η καρτούλα εδώ, στη συγκεκριμένη ταρό. Σήμερα ερμηνεύω ως επιτοπλίστων με τη ταρό των τσάκρας. Μπορεί να προσθέτω κάποια στοιχεία από την κλασική ταρό, αλλά ως επιτοπλίστων χρησιμοποιώ αυτές τις ερμηνείες. Πριγκίπισσα κούπα λοιπόν σας λέει το εξής. Έχει έρθει η στιγμή να συγχωρέσεις τον εαυτό σου που αγάπησες κάποιον άνθρωπο που σε πλήγωσε. Γιατί ξέρετε, αν το καλοεξετάσουμε, θα συνειδητοποιήσουμε ότι πραγματικά δεν φταίει ο άλλος άνθρωπος που ήταν έτσι. Οι προσδοκίες που είχαμε για αυτόν τον άνθρωπο φταίνε. Άρα πράγματα που εμείς δημιουργήσαμε μέσα μας. Όπως και να έχει, το θέλατε, το κάνατε και πάρα πολύ καλά κάνατε. Αφήστε το πίσω όμως για να μπορέσετε να προχωρήσετε μπροστά. Δεν γίνεται διαφορετικά. 8 μπαστούνι, πάρα πολύ ωραία κάρτα, πολύ δυναμική. Μόλις είπα το μπροστά, αμέσως έχουμε και την κάρτα του μπροστά, του πολύ μπροστά, του τρέχω. 8 μπαστούνι λοιπόν, είμαστε στο πρώτο τσάκρα παιδιά και το πρώτο τσάκρα εδώ είναι οι ρίζες μας, είναι από εκεί που ερχόμαστε. Είναι το DNA μας, είναι οι οικογενειακές μας ρίζες, οικογενειακό σπίτι, αντιλήψεις, όλα αυτά που έχουν δημιουργηθεί στα πρώτα χρόνια της ζωής μας, συν τα οποιαδήποτε κληρονομικότητα φέρουμε. Το 8 μπαστούνι λοιπόν λέει ότι έχει έρθει η στιγμή να επικεντρωθείτε σε αυτά που είναι πολύ σημαντικά για εσάς και η φιλοδοξία πάντοτε είναι κινητήριος δύναμη. Μπορεί να μην γνωρίζετε ακόμα ότι έχετε φτάσει, αλλά το μονοπάτι προς την ελευθερία και την προσέλκυση σας ζητά να το αναγνωρίσετε, γιατί έχετε δημιουργήσει πολύ περισσότερα από όσα ποτέ θα φανταζόσασταν. Νάτος και ο υπότης παθή, έρχεται εδώ να τα ξεκαθαρίσει όλα παιδιά. Δεν θα αφήσει τίποτα αυτός ο υπότης. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των διδήμων. Και για να δούμε τι θα μας πει και αυτός ο υπότης, ο ζωηρός υπότης. Πολύ έντονη ενέργεια έχουμε, να ξέρετε, είναι πραγματικά πολύ δυνατή ενέργεια, ταχύτητα επίσης και γι' αυτό η κάρτα μπορεί να φέρει και άγχος πολλές φορές. Ίσως λοιπόν σας λέει εδώ η κάρτα αυτή ότι ίσως έχει έρθει η στιγμή να επικοινωνήσετε με κάτι από το παρελθόν σας και πρέπει να αναλάβετε δράση. Τα πράγματα μπορεί να μην λυθούν με τον τρόπο που εσείς το θέλετε, αλλά τουλάχιστον θα ολοκληρωθεί μια κατάσταση. Αν προσπαθήσετε να κατανοήσετε απόλυτα την παρούσα κατάσταση,
μάλλον για να μπορέσετε να κατανοήσετε απόλυτα την παρούσα κατάσταση, καλό θα είναι να γυρίσετε πίσω 90 μέρες, 3 μήνες δηλαδή, ό,τι κάνατε τότε είναι η στιγμή που αυτός ο υπότης ξεκίνησε το ταξίδι του, παιδιά. Εξυπνάδα, ευφυΐα μπορώ να πω, ένταση, όπως σας είπα, στρες, γρήγορες σκέψεις και υπερανάλυση και δικαιοσύνη επίσης. Για να δούμε παρακάτω. Τι πρέπει να αφήσετε πίσω σας. Δύσκολο αυτό, πώς να το αφήσεις πίσω σου. Λοιπόν, βέβαια η κάρτα δεν έχει μία ερμηνεία, έχει πολλές ερμηνείες. Και επειδή τα πεντάκτηνα συνδέονται πάρα πολύ με το συντηρητισμό, μπορεί να αναφέρεται στο συντηρητισμό, παιδιά. Δεν ξέρω αν ισχύει για κάποιους από εσάς. Πάντως, σας λέει ότι πρέπει να αφήσετε πίσω σας, τι να πω τώρα, το πατρικό σας σπίτι. Η κάρτα αναφέρεται σε συμβόλαια, σας λέει ότι έχει έρθει η στιγμή να κάνετε σχέδια, να μάθετε περισσότερα αναφορικά με τα χρήματα, γιατί έτσι θα μπορέσετε να ηρεμήσετε. Δεν ξέρω αν κάποια από εσάς έχει σχέση οικονομικής εξάρτησης με την πατρική οικογένεια, το τονίζω αυτό. Αναφέρεται στην πολυτέλεια, στα ακίνητα και πριγκίπισσα πεντάκτηνο έχουμε εδώ. Νομίζω ότι πρέπει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πιστεύω αυτό είναι που σας καλούν οι κάρτες. Να πατήσετε στα δικά σας πόδια, με άλλα λόγια. Αυτό καταλαβαίνω εγώ. Ότι αφήνω πίσω μου κάτι που μου δίνει ασφάλεια, μου δίνει σταθερότητα, μου δίνει σιγουριά, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να με καταπιέζει, μπορεί να με πνίγει. Και αυτή είναι η συμβουλή σας προκειμένου να μεταμορφωθείτε. Εδώ λοιπόν αυτή η πριγκίπισσα μπορεί να σας οδηγήσει στο να πραγματοποιήσετε τα όνειρά σας. Ίσως δεν είστε ακόμη απολύτως έτοιμες και έτοιμοι, γιατί είναι πριγκίπισσα, δηλαδή ακόλουθος, και χρειάζεται οπωσδήποτε περισσότερη γνώση, περισσότερη οργάνωση, αλλά αυτά είναι πράγματα τα οποία μπορείτε να τα βρείτε. Τα πρώτα, παιδιά, απίστευτο σήμερα, δεύτερη φορά είναι που ανοίγω την ίδια κάρτα, στην ίδια θέση, καταπληκτικό. Είναι λοιπόν το 4 μπαστούνι, είμαστε πάλι στο τσάκρα της καρδιάς και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί το τσάκρα της καρδιάς είναι ανοιχτό, έτσι, και αυτό είναι σημαντικό γιατί όταν είναι το τσάκρα της καρδιάς ανοιχτό μπορεί να διευκολύνει και όλα τα υπόλοιπα. Το πρώτο σημείο μεταμόρφωσης, παιδιά, είναι ίσως η αλλαγή σπιτιού, εντυπωσιακότατο. Αυτή η κάρτα φέρνει την άνθηση στη ζωή σας. Κάτι πάρα πολύ καλό, κάτι το οποίο μπορεί να το προετοιμάζετε πολύ καιρό, αυτή τη στιγμή θα πραγματοποιηθεί και θα νιώσετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και αγαλίαση. Τέλειο. Καινούριο σπίτι, καινούρια δουλειά, καινούρια σχέση, όλα καινούρια. Σούπερ. Λοιπόν, προσέξτε, εδώ θέλει πάρα πολύ προσοχή η κάρτα. Είναι το 7 κούπα. Προσέξτε να είναι ρεαλιστικές οι προσδοκίες σας. Έτσι, μην πετάτε στα σύννεφα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα. Δυνατότητες και προοπτικές. Εξαιρετική κάρτα εδώ. Εξαιρετικότατη.
Είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται με την αυθονία, με τη συναισθηματική πληρότητα, με τη χαρά της ζωής, με το νιώθω ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Έχει πραγματικά πολύ πολύ ωραίες ενέργειες. Εδώ έχουμε τη συμβουλή του Φοίνικα που λέει φύγε μπροστά, το άρμα παιδιά, μεγάλη αρκάνα. Φύγε μπροστά και μη σε νοιάζει τίποτα. Μα τίποτα όμως. Πολύ, πολύ δυνατή, πάρα πολύ δυνατή κάρτα εδώ. Για να μπορέσετε να απελευθερωθείτε, και το δικό σας άνοιγμα είναι πάρα πολύ συντονισμένο ενεργειακά. Για να θυμάστε τι σας είπα εδώ για πατρική οικογένεια. Για να μπορέσετε λοιπόν να απελευθερωθείτε πραγματικά όμως και να μεταμορφωθείτε στη ζωή σας, θα πρέπει να αφήσετε πίσω σας τυχόν αντιλήψεις οι οποίες προέρχονται έτσι από όταν ήσασταν μικροί και είναι οι οικογενειακοί περιορισμοί. Πρέπει να επιλέξετε διαφορετικό δρόμο στη ζωή σας. Γιατί εάν δεν το κάνετε αυτό το βήμα μπροστά, θα παραμείνετε στα ίδια. Είναι ξεκινά από την αρχή. Και να ξέρετε ότι δεν μπορείτε να το γνωρίζετε εξ αρχής, αλλά θα έχετε στη διάρκεια αυτής της διαδρομής, θα έχετε βοήθεια. Γι' αυτό να είστε ανοιχτές και ανοιχτοί. Για πάμε να δούμε και την τελευταία σας καρτούλα. 6 σπαθί, τέλεια, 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 τέλεια. Είναι η πιθανή έκβαση. Είμαστε στο 6ο τσάκρα, είναι το 3ο μας μάτι, είναι η ενόραση που έχουμε οι άνθρωποι. Να μπορούμε να βλέπουμε έτσι πιο μακριά, να καταλαβαίνουμε πολύ περισσότερα από αυτά που βλέπουμε. Είναι μια εξαιρετική ικανότητα που έχουμε, δεξιότητα που έχουμε εμείς οι άνθρωποι. Αυτή η κάρτα λοιπόν δείχνει το ταξίδι, όχι βέβαια τον προορισμό. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες έτσι στενάχωρες σκέψεις με αυτά που αφήνετε πίσω σας, αλλά να θυμάστε ότι ό,τι αγαπάμε ταξιδεύει πάντα μαζί μας, όπου και να πάμε και στην άκρη του κόσμου, και σίγουρα έχει έρθει η στιγμή να κόψετε οποιαδήποτε ψεύτικη υποχρέωση ή συμφωνία έχετε κάνει στη ζωή σας. Γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε με μία κάρτα που φέρνει αποχώρηση, φέρνει συνειδητοποίησεις, δραπέτευση, όλα αυτά τα ωραία τα έχει, και στην ουσία είναι σαν να σας λέει ότι είναι στο χέρι σας τα πάντα. Εάν εσείς το αποφασίσετε, μπορείτε και να το πετύχετε και μπορείτε να μεταμορφωθείτε. Εάν δεν το κάνετε γιατί φοβόσαστε για τον οποιοδήποτε δικό σας λόγο, αυτό πάλι είναι δικό σας θέμα. Πάντως ενεργειακά να ξέρετε ότι υποστηρίζεστε. Και σας εύχομαι να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.